αδερφή μου. Μαχάρης, κόρη μου, με παροτάς τίποτε άλλον. Δεν ξέρω ποια είναι άλλη κόρη του Καραγιόρκη. Όταν σε άκουσα να λες πως είσαι ο πατέρας σου Ισίδωρο, ο πατέρας μου, δεν μπορούσα να το πιστέψω. Θέλω να πάω να βρω τη Φανούλα και να της το πω, θέλω να της πω την αλήθεια. Εν αντέχω το βάρος που μου φόρτωσε η Ρίτα. Δεν φοβάσαι. Ούλα να πάσει καλά. Μα η μάνα μου επέθανε στη γέννα. Αν μάθω και εγώ ότι έπαθε η μάνα μου. Δεν εκατόνεσαι. Τώρα είναι 100 σαν μούκιο. Και θα ησυχάσω αν δεν πάρεις εσού νύφη στην εκκλησιά τη Φανούλα. Ο Πετρής μάχεται να φύγει από το χωρκό. Καλά, δεν το ξέρω, δεν το ήβρε του κι και λίγο, δεν να πάει. Όχι, δεν είναι του η αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι θκιόχνε τον ο Καράγιορκης. Γιατί? Δεν μπούμε στα μπέλια του που τον οικιώνει. Ο Καραγιόρκης νομίζω είναι το κοκκονέτικο του σιώ. Το κοκκονέτικο μας. Μια φορά θα έχουμε να γίνει το δικό του Καραγιόρκη. Μην με περιπέζεις άλλον και πέρα μου. Είναι η Φανούλα η κόρη του Καραγιόρκη. Είναι η Φανούλα η αρφή μου. Αφού να μου σου ραρό μου χτάει. Κάμε είναι από να κάνεις διαφορετικά, θα σ' ακούει κανένας μες στο χορκό. Λαλό σου. Είναι άλλο εσύ να σε ψηλίσουν να πιστεύουν όλοι ότι είναι τσιράκι του Καραγιόρκη. Ο Πετρής να φύγει από το χορκό. Η γορκανή είναι ανάστατη. Έμαθαν πως φεύγει ο Πετρής που το χορκό και στήσαν μπορεί να μην αφήγουν να γίνει έτσι πράγμα. Αντρονική, ξέχασα την έκθεση μου. Και λεπτά να πάω να τη φέρω.